Λοιπόν, ο κύριος Καρπούζος Μπάμπης είναι μαζί μας από την πλευρά του Πασόκ, επιχειρηματίας. Καλησπέρα και των δημοσκοπήσεων. Πού βρίσκεται ο Πασόκ, αν μπορεί να δημιουργήσει ένα δικό του αφήγημα σύμφωνα με τους ανθρώπους που διαχειρίζονται επικοινωνιακά το Πασόκ και αν μπορεί να βρεθεί πολύ κοντά στη Νέα Δημοκρατία, που μια νέα δημοσκόπηση εδώ φέρνει τη Νέα Δημοκρατία στο 31,9% και τρίτο κόμμα το Πασόκ. Καλησπέρα σας. Καταρχήν το Πασόκ το τελευταίο διάστημα κάνει συνδιασκέψεις σε όλη τη χώρα. Καταθέτει προτάσεις για τα εργασιακά, για τη στέγαση, για τα πανεπιστήμια, για τους χώρους εργασίας, για τις κοινωνικές και εργασιακές συμβάσεις. Κάνει μια υπεύθυνη αντιπολίτευση. Είμαστε μέσα στην κοινωνία, είμαστε μέσα στην αγορά, ακούμε τον κόσμο σε όλα τα μη και τα πλάτη της χώρας. Τι μεταφέρει ο κόσμος? Ο κόσμος μεταφέρει ότι φτάνει 15 του μήνα και δεν μπορούν να βγάλουν το μήνα τους. Αυτό είναι το οποίο απασχολεί τον κόσμο, η ακρίβεια. Η καθημερινότητά τους δηλαδή, βέβαια, και πώς μπορούν να τα απεξέλθουν. Ναι, ο κόσμος βλέπουμε και εμείς ότι δυσκολεύεται να πληρώσει την ενέργεια, το ρεύμα του, δυσκολεύεται να βγάλει το μήνα του, δυσκολεύεται να πάει στο σούπερ μάρκετ, δυσκολεύεται να ζήσει και να ζήσει με αξιοπρέπεια την οικογένειά του. Γιατί καταλαβαίνετε ότι ο Έλληνας τι θέλει, θέλει την αξιοπρέπειά του να την πάρει πίσω. Δυστυχώς τα 6 τελευταία χρόνια έχει χάσει την αξιοπρέπειά του. Και γι' αυτό είναι εδώ το Πασόκ, με ένα υπεύθυνο πρόγραμμα, με μια υπεύθυνη αντιπολίτευση, με τον πρόεδρο τον Νίκο τον Ανδρουλάκη, ο οποίος πείθει καθημερινά γιατί είναι μέσα στην κοινωνία. Ο πρόεδρός μας γυρίζει όλη τη χώρα. Είναι ο μοναδικός πρόεδρος πολιτικού κόμματος που δεν έχει αφήσει χωριό για χωριό και πόλη για πόλη σε όλη τη χώρα. Μάλιστα. Και δεν το κάνει μόνο τώρα με τις διασκέψεις που γίνονται ανά τη χώρα, το κάνει καθ' όλη τη διάρκεια της θητείας του. Ναι. Υπάρχει προφανώς ένα κενό τώρα που δεν έχει αποτυπωθεί κατά κάποιο τρόπο στις δημοσκοπήσεις ή πρακτικά. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο. Είμαι βέβαιος ότι το επόμενο διάστημα θα υπάρχει ενωτική πορεία, λέτε. Θα δείτε μια τελείως διαφορετική εικόνα μέσα στην κοινωνία, γιατί όταν θα φτάσουμε σε εκλογές θα υπάρξει το δίλημμα Μητσοτάκης ή Νίκος Ανδρουλάκης. Γιατί ο κόσμος θα επιλέξει κυβέρνηση. Και το Πασόκ είναι το μοναδικό υπεύθυνο κόμμα της αντιπολίτευσης που καταθέτει προτάσεις. Όλα τα υπόλοιπα κόμματα της αντιπολίτευσης είναι προσωποπαγή. Δεν έχουν προγραμματικές δηλώσεις, δεν έχουν πρόγραμμα. Λοιπόν. Το Πασόκ καταθέτει προτάσεις. Και ο Νίκος ο Ανδρουλάκης, και να το θυμάσαι αυτό, θα είναι ο άνθρωπος ο οποίος στις επόμενες εκλογές θα διεκδικήσει την πρωθυπουργία της χώρας με αξιώσεις. Λοιπόν, θα δούμε. Ο ελληνικός λαός αποφασίζει εκλογές, δημοκρατία και όλα. Πολλά, κύριε Καρπούζο, αν θέλετε να σχολιάσετε κι εσείς, γιατί είναι ένα θέμα το οποίο και θα το διαχειριστείτε επικοινωνιακά τις επόμενες ημέρες, γιατί έχουμε προανακριτική, έχουμε τα θέματα με τον κύριο Καραμαλή, με τον κύριο Σπίρτση και όλο το πόρισμα που βγήκε, οι συζητήσεις τις οποίες έχουν ξεκινήσει ήδη πάνω στα σημεία του πορίσματος. Εγώ αυτό που θα ήθελα να πω, και θα είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο και πολύ μικρό, επειδή είμαι γονιός και πατέρας 2 παιδιών, μπορώ να φουγκραστώ τους γονείς και τους συγγενείς των θυμάτων. Τα κόκαλα ακόμα κάποιων θυμάτων δεν έχουν ταφεί. Η δικαιοσύνη ήρθε ώρα να δικαιολογήσει το όνομά της, ότι είναι δικαιοσύνη. Μόνο αυτό. Τίποτα άλλο, γιατί είναι ένα θέμα το οποίο έχει μακρύ δρόμο. Δικαιοσύνη λοιπόν, γιατί ο κύριος Ανδρουλάκης είπε ότι με την προσωπική του άποψη δεν έχει και εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη. Η δικαιοσύνη είπε ότι θα πρέπει να δικαιολογήσει το όνομά της, το ρόλο της. Αυτό. Μάλιστα. Η δικαιοσύνη δεν είναι. Ξέρετε, θέλει λίγο. Δικαιολογεί το ρόλο της. Είναι θεσμός. Είναι η σπονδυλική στήλη της κοινωνίας. Το συγκεκριμένο ζήτημα θέλει. Δεν δικαιολογεί η δικαιοσύνη. Εμείς υπευθυνόμαστε στη δικαιοσύνη. Το συγκεκριμένο ζήτημα θέλει μια προσοχή, γιατί ο κόσμος 28 Φλεβάρι βγήκε στους δρόμους και έστειλε ένα μήνυμα. Ναι. Απέτησε, όπως και τα μηνύματα που απέτησε να υπάρξει δικαιοσύνη στο συγκεκριμένο ζήτημα. Ωραία. Η κυβέρνηση δεν έλαβε αυτό το ζήτημα, αυτό το μήνυμα. Τι έπρεπε να κάνει δηλαδή η κυβέρνηση? Να τρέξει τη διαδικασία όσον αφορά το συγκεκριμένο ζήτημα των τεμπών. Πώς να τρέξει, αν δεν τρέξει τη δικαιοσύνη. Γιατί έγινε η σύγκρουση των τρένων, πώς προέκυψε αυτό το ζήτημα? Οι 7-17, τι συνέβη? Το πόρισμα του ΕΟΔΑΣΑΜ τελικά το ακούμε ή όχι? Ή ακούμε κάποια άλλα πορίσματα? Τελικά ο Πρωθυπουργός τι μας είπε? Ότι μπορεί να έγινε λάθος ή μπορεί να έγινε κάτι το οποίο μπορεί να μην το πιστεύαμε πριν. Εσείς περιμένετε τον Πρωθυπουργό ή τη δικαιοσύνη να σας πει? Εγώ πιστεύω τη δικαιοσύνη. Εγώ πιστεύω στη δικαιοσύνη. Άρα, λοιπόν, και επιμένω και λέω ότι η δικαιοσύνη θα πρέπει να δικαιολογήσει. Λοιπόν. Ήρθε ώρα ο κόσμος να ξανακερδίσει την εμπιστοσύνη του στη δικαιοσύνη. Να την ξανακερδίσει πώς? Η δικαιοσύνη θα πρέπει να κάνει σωστά τη δουλειά της. Να τρέξει τη διαδικασία. Γιατί μέχρι σήμερα δεν ήταν σωστή η δικαιοσύνη? Δεν έκανε σωστά τη δουλειά της. Η δικαιοσύνη
Αυτά είναι και λίγο περίεργα, γιατί ξέρετε, από πολλές φορές μπορούμε να προκαλέσουμε και τον κόσμο που μας παρακολουθεί. Αυτό ακριβώς το λέω, τη δικαιοσύνη. Θα πρέπει Όταν αναφορόμαστε στο θεσμό, πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι μιλάμε και επίσης και για τα μέλη. Εγώ προσωπικά με ρωτάτε, έχω εμπιστοσύνη στη δικαιοσύνη και αυτό που σας λέω είναι το εξής. Το κρατάμε αυτό δηλαδή και πάμε παρακάτω. Ναι, πάμε παρακάτω. Ο Τριαντόπουλος. Γιατί είναι πάρα πολύ. Άλλο τα πολιτικά πρόσωπα ή τα πρόσωπα της δικαιοσύνης είναι τελείως διαφορετικά. Ναι, ο Τριαντόπουλος πήγε στο φυσικό δικαστή. Έχει καλεστεί ο Τριαντόπουλος στο φυσικό δικαστή? Τι αν έχει? Καλεστεί στο φυσικό δικαστή ο Τριαντόπουλος. Γιατί έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο. Θα πρέπει να προχωρήσει. Αυτό λέω ότι θα πρέπει να γίνει γρήγορα. Εμείς και εσείς θα καθορίσετε. Όχι, δεν το καθορίζω εγώ. Το Σύνταγμα το καθορίζει. Μπράβο, αυτό ακριβώς λέω. Ότι σύσκεψη, συνεδρίαση ίσα-ίσα. Και να αποφασιστεί. Αυτό θα πρέπει να γίνει. Να τρέξει, να δούμε τι θα γίνει. Ούτε τα υπόλοιπα πολιτικά πρόσωπα. Αυτό ακριβώς λέω και εγώ, ότι θα πρέπει να τρέξουν οι διαδικασίες. Είναι ένα θέμα το οποίο απασχολεί στην κοινωνία. Λοιπόν, να πω κάτι.